Δω! Σε γαμίσω μου, ναι. Βγήκε ή δεν βγήκε? Όχι, όχι, δεν τον φάγατε. Με πήρατε στον κόλο! Το μαλάκα το δικό του πέτυχε, παιδιά. Έξω είναι. Ένας είναι. Έλα, σε έβγαλα έξω, έξω. Βγήκε έξω. Βάλτε ασφάλεια τάπα για να μπείτε μέσα. Άλλοι δύο είναι, άλλοι και στεριέ. Έξω. Έβγαλα ένα, πάμε. Είναι ένας απέναντι ευθεία, κάτω από τη γέφυρα και ένας αριστερά. Πού με πήρε? Κοίτα με ρε μαλάκα που με πήρε. Πού σε πήρε, για να δω. Δεν με πήρε πουθενά. Κάτσε να σε δω. Καθαρός! Τραβάω, πρόσεχε. Έλα μαζί μου με χέρι. Α, το χέρι δίνω, ότι είμαστε εκτός. Ναι. Παίξε. Είναι ένας δεξιά ρε μαλάκα, σκάσε. Ναι, δεξιά, αυτό σου λέω. Ένας είναι Να μόνο. το πω. Δεν χρειάζεται, τον είδε. Θα μας πάρει εμάς μαλακά. Θα φύγουμε ρε. Πού είναι, λέγε. Δεν μπορώ να πω. Έξω, έξω. Μαλακαδιές. Εδώ είναι μόνος του! Στέργιο, πολύ δύσκολο. Μόνος του, ελάτε! Στέργιο, δύσκολα τα πράγματα ρε. Όχι. Λοιπόν, τον βαράει ένας. Ξεκολλιάσει ρε μαλάκα. Πού τον πήρε? Δεν βγάζω μάσκα. Μόλις οργάνωσα το σύστημα δεν τι έγινε. Να το γεμάτο μπάλες.